Ο αμπελώνας της Σάμου έχει έκταση πάνω από 10.000 στρέμματα, τα οποία είναι κατανεμημένα σε όλο το νησί. Έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, μιας και συνδυάζει την νησιωτικότητα με τον ορεινό αμπελώνα, και τα αμπελοτόπια του νησιού έχουν μεγάλη ποικιλομορφία όσον αφορά τα εδαφολογικά τους χαρακτηριστικά, όσον αφορά την υψομετρική τους θέση και όσον αφορά τα χαρακτηριστικά γενικά του περιβάλλοντος. Ο συνεταιρισμός της Σάμου εξειδικεύεται στην παραγωγή γλυκών και ξηρών κρασιών από την κυρίαρχη ποικιλία που είναι το μοσχάτο λευκό ή μοσχάτο Σάμου. Η στρατηγική μας τα τελευταία χρόνια είναι να αξιοποιήσουμε τα διαφορετικά μικροκλίματα που υπάρχουν στο νησί, να αναδείξουμε τις ιδιαιτερότητες που έχουν τα ξεχωριστά αμπελοτόπια του νησιού, φτιάχνοντας κρασιά τα οποία θα είναι αντιπροσωπευτικά των περιοχών αυτών και θα αναδεικνύουν τον πλούτο και την ποικιλομορφία που έχει ο αμπελώνας της Σάμου.